Είναι κανένας ντόπιος να μας πει πού θα βγει, τουλάχιστον το περιμένουμε. Από πίσω γέννης. Από εκεί. Τα μεσάνυχτα. Όχι, τα μεσάνυχτα. Να έχουμε ότι πω δύο τραγούδια. Θα πούμε το ένα για να έρθει πιο γρήγορα. Ένα γύρο το φεγγάρι κι άλλον έναν η ζωή. Στέκεσαι γυμνή μπροστά μου, κάνει ο χρόνος μια ρογμή. Κάνω τη φωτιά μου χάδι και σου κρύβω την πληγή. Που από τότε που θυμάμαι μου πληγώνει το κορμί. Δύο γύρους στο φεγγάρι το κορμί μου σε ζητά. Αχ, τα δάχτυλα μου βγαίνουνε μαχαίρια κοφτερά. Μη φοβάσαι, είναι για μένα, στη φωτιά μου θα καώ. Πες ζητά δική μου, να σε θέλω μόνο να σε δω. 10 χρόνια, 10 αιώνες, εσείς ψάχνουν να μου βρουν. Δεν με ξέρεις, μα το ξέρεις πως τα χέρια δεν ξεχνούν. Κάτι νύχτες ματωμένες που αδιάφορα περνάν, που τα σώματα διψάνε, μα τα μάτια μου κοιτάν. Τρεις φορές θα σε ρωτήσω αν υπήρξε μια φορά που σου μόνη στο σκοτάδι κι ήμουνα παρηγοριά. Τρεις φορές θα σε ρωτήσω πως το χρόνο σταματάς όταν έρχεσαι τα βράδια και στα μάτια με κοιτάς. Ευχαριστώ πολύ.